Καλησπέρα, ονομάζομαι Ιωάννης Μπρεβάνος, γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αλεξανδρούπολη και είμαι 21 ετών. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνω το πρωί? Βασικά αφού ξυπνήσω και πληθώ, ανοίγω τον υπολογιστή, μπαίνω στο Facebook κι εγώ, σαν ένα καλό πορωμένο παιδάκι. Αυτά προς το παρόν είναι ανάλογο στη μέρα. Είναι το πώς θα ξυπνήσεις, το τι δουλειές είναι να κάνεις, ανάλογα. Πώς αποφάσισα να ασχοληθώ με τη μουσική? Γενικά από πολύ μικρή ηλικία μου άρεσε η μουσική. Άρχισα να ασχολούμαι με τη μουσική και συγκεκριμένα με την κιθάρα από την 6η Δημοτικού. Ο παράγοντας που επηρέασε αυτόν το τομέα ήταν το συγκρότημα του ξαδέρφου μου, το Ταξιδιώτη της Ψυχής. Πήγαινα από πολύ μικρός όταν είχαν πρωτοξεκινήσει στα live τους, στις συναυλίες τους και ήταν ένας παράγοντας που με επηρέασε πάρα πολύ να ασχοληθώ με το είδος της μουσικής. Βέβαια από πολύ μικρή ηλικία μου άρεσε να ακούω μουσική και πιστεύω ότι χωρίς τη μουσική στη ζωή μου δεν θα είμαι αυτό που ήμουν σήμερα και γενικά το στυλάκι μου και όλα αυτά. Το είδος μουσικής που με εκφράζει πιστεύω είναι απόλυτα το ροκ. Αυτό. Σαφώς και με έχει επηρεάσει το κλίμα αυτής της εποχής, διότι έχουμε οικονομική κρίση και είναι το βασικότερο πρόβλημα το να μην έχει κάποιος άνθρωπος λεφτά σε αυτήν την εποχή. Τι θεωρώ φιλία? Η φιλία για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα στη ζωή μου, διότι άμα δεν έχει κάποιος φίλους δεν μπορεί να ζήσει. Για μένα φιλία είναι κάτι πολύ βασικό και πολύ ιερό πράγμα στη ζωή μου. Η γνώμη των άλλων για εμένα πραγματικά δεν με ενδιαφέρει τι θα πει κάποιος ξένος ή οτιδήποτε άλλο. Με ενδιαφέρει το τι θα πούνε οι φίλοι μου για εμένα. Πραγματικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν με απασχολεί καν. Τι θα άλλαζα στην πόλη, στην Αλεξανδρούπολη? Πιστεύω πως η Αλεξανδρούπολη είναι μια από τις ωραιότερες πόλεις που υπάρχουν και δεν έχουμε τόσο υποστήριξη του Δήμου στα δρόμενα. Πιστεύω πως χρειαζόμαστε πολύ υποστήριξη και πρέπει να αλλάχθουν πολλά πράγματα μέσα στην πόλη. Μια ξέχαστη εμπειρία της ζωής μου πιστεύω πως ήταν το πρώτο μου live, η πρώτη μου εμφάνιση που είχα κάνει στο 3ο γυμνάσιο το καλοκαίρι του 2011. Θα μου μείνει πολύ αξέχαστη και πολύ έντονη γιατί ήταν το πρώτο μου live και είχα πάρα πολύ άγχος για την εμφάνισή μου, διότι βρίσκονταν και άλλες μπάντες εκεί πέρα και κανάλια και όλα αυτά και γενικά ήταν η πρώτη μου εμφάνιση. Αυτό τα λέει όλα. Cheap Framework.